Όταν θες, θέλω και όταν δεν με θες. Θέλεις να σε θέλω και εσύ να μη θες. Θέλεις να σε θέλω και εσύ να μη θες. Όταν θες, θέλω και όταν δεν με θες. Στο ήλιο της Αττικής, κατά την Ακρόπολη. Αυτά με άφησε ο Δημήτρης να πω, γιατί τα υπόλοιπα θέλει να τα πει ο ίδιος. Τι υπέροχη ημέρα, τι υπέροχοι άνθρωποι και τι υπέροχος ήλιος, έχω να προσθέσω εγώ. Είμαστε εδώ για, για ένα άλλο out of the box. Στην παρέα μας έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε την Ελίζα Σκολίδη. Ορθοφωνία, ορθοφωνημένο το όνομα για να ακουστούν όλα τα γράμματα. Ναι, είναι λίγο. Νέα, ταλαντούχο, ηθοποιό. Κρατήστε το όνομά τη γιατί είμαι σίγουρο ότι στο μέλλον τη ανήκει. απόφοιτο του Εθνικού Θεάτρου. Το 2015 μπήκε, το 2018 αποφύτησε. Εγώ είχα την χαρά να την δω σε δύο παραστάσει στο θέατρο. Μία το 2018, η κομμωδία των παρεξηγήσεων του William Shakespeare, Κατρίνα Ευαγγελάτου. Στο Βασιλάκου, το θέατρο, και ήταν η τελευταία παράσταση που είδα φέτος πριν κλείσουν όλα τα θέατρα λόγω του lockdown, το Τρίτο Στεφάνι, στο Θέατρο Παλάς. Η Ελένη από το Τρίτο Στεφάνι, λοιπόν, είναι στην παρέα μας. Επίσης, μας απασχολεί στο σχεδόν ενήλικες, γιατί ταλαιπωρεί το αγόρι μας τον Γιώργο. Να το πούμε αυτό το πράγμα, εμείς που αγαπάμε τον Γιώργο. Παπαγιώργη. Ναι, που κάνει τον... Τον Αλέξη. Τον Αλέξη. Του έχει βγάλει την ψυχή όμως. Του έχει βγάλει την ψυχή. Αυτά είχα να πω. Πώς με ταλαιπωρεί. Αυτόν τον αγαπάμε. Όχι, με σένα είμαστε. Εντάξει, αυτός είναι φρασοχωρισμένος. Ναι, μωρέ, μα τώρα και αυτό είναι σοβαρά. Και θα τα μάθουμε όλα. Μετά λοιπόν το μίνι βιογραφικό του Δημήτρη θα αφήσουμε για το κορίτσι μας να μιλήσει γιατί την πήρα μονότερμα. Καλώς όρισες. Γεια σας, τι κάνετε. Πολύ καλά. Πίνουμε ένα φοβερό τσάι, θέλω να πω. Στην κούπα της γιαγιάς, μην ξεχνιόμαστε. Που στον πάτο έχεις καλεσμένο ένα πρόσωπο μιας κυρίας που είναι δεν τελειώνεις. Είναι η Μαρία Αντουανέτα. Αντάξει, αυτή η κυρίας. Ελίζα, να σε ρωτήσω, θέατρο, τηλεόραση, σε τόσο μικρή ηλικία, κατευθείαν μετά τη σχολή, μπράβο σου, αποτελείς πρότυπο. Κινηματογράφο έχεις κάνει. Απίστευτα. Για λόγια αυτά. Κινηματογράφο, με το που τελείωσα τη σχολή, λίγο πριν την κομμωδία, συμμετείχα στην πρώτη μικρού μήκους του Ιάκωβου Παναόπουλου που έκανε το μάστερ, το διδακτορικό στο Λονδίνο αυτός και έκανε και συνεργάστηκα με την Ιωάννα Τσιριγκούλη και τον Γιάννη Κοκιασμένο. Οι τρεις μας ήμασταν για μια ιστορία του πατέρα μου, ο Γιάννης Κοκιασμένος, που είχε ALS, αυτό που είχε ο Στίβεν Χόκινς. Ήταν μια πολύ συγκινητική, πήγε και στις μικρού μήκους νύχτας πρεμιέρας δράμας και τέτοια φεστιβάλ. Και ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία, αλλά ήμουν φοβερά άσχετη όταν πήγα, γιατί παρόλο που είχα ένα καταπληκτικό δάσκαλο τον Πέτρο Σεβαστικόλου στον κινηματογράφο, ήταν λίγες οι ώρες του κινηματογράφου στη σχολή και η αλήθεια είναι, θα πω εδώ πέρα κάτι τζιζ, αλλά θα το πω. Όχι, βασικά κάτι εύκολο να παρερμηνευτεί. Θεωρώ ότι η τηλεόραση που έχω συμμετάσχει μέχρι τώρα, που είναι της Μυρτούς, Κοντοβάη, σχεδόν ενήλικες, και τώρα που τελειώσαμε, δεν έχει βγει ακόμη, η Έξι Νύχτες στην Ακρόπολη του Σωτέρη. Είναι στο ΙΝΕΡΤ αυτό. Στην ΕΡΤ θα βγει. Θεωρώ ότι είναι κινηματογραφικό επίπεδο. Όπως μπορώ να αντιληφθώ την παραγωγή. Ναι, σχεδόν ναι. Κινηματογραφικού επίπεδου, με την έννοια ότι ήταν μονοκάμερα τα μεγαλύτερα μέρη και με πολύ προσοχή και όχι πολύ τεράστια πίεση χρόνου, όσο κι αν είχαμε, δηλαδή δεν αφήναμε να πατήσει ο χρόνος πάνω στο αποτέλεσμα και στην υποκριτική στιγμή, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι είναι τζιζ αυτό, είναι η νέα τηλεόραση που θέλουμε να βλέπουμε. Σωστά. Ποιοτική. Να μην είναι mass productive, να μην είναι πάμε, λόγια, φύγατε, γεια σας, πάμε, λόγια. Ναι, αυτό το πράγμα που θέλει, δεν θέλει ο ηθοποιός, μπορεί να είναι πάρα πολύ καλός, ξέρεις, πρέπει να βγει εγώ ενάμιση επεισόδιο τη μέρα και γίνεται όλα. Και συμβαίνει. Αλλά νομίζω ότι οι σειρές της Μυρτούς είναι κινηματογραφικό επίπεδο. Είναι. Και την άλλη σειρά, ποιος τη σκηνοθετεί? Ο Γιάννης ο Διαμαντόπουλος, που είναι υπέροχο.
Εντάξει, για μένα είναι πολύ παλιός του κινηματογράφου και ξέρεις, είναι από τους ανθρώπους που θα έπρεπε να γνωρίζουμε. Okay. Ναι, είναι ότι όταν μπαίνεις αυτό, σου λένε ότι υπάρχουν αυτοί οι 10-20 άνθρωποι, ναι, οι Έλληνες που έχουν συμμετάσχει ενεργά, ας πούμε. Αυτό. Τι ωραία. Τι ωραία πορεία από όταν βγήκες από τη σχολή. Όνειρο. Να είστε καλά. Ήθελες να γίνεις ηθοποιός ή προέκυψε. Κάποια στιγμή έγινε όνειρο, ενώ δεν ξέρω. Λοιπόν, από τη μικρή πορεία. Θέλουμε. Θέλουμε σαν τρελή. Ναι, ναι. Ήθελα να γίνω γιατρός. Okay. Πάρα πολύ. Κάτι συγκεκριμένο. Ενώ παιδίατρος. Όχι. Ήθελα να γίνω γιατρός. Έβλεπα ένα ντοκιμαντέρ στο ER. Λεγόταν ER. Τι λέω, μωρέ. Έβλεπα μια σειρά ER που ήταν σαν ντοκιμαντέρ στην εντατική μέσα. Που έπαιζε και ο Κλουνέι. Όχι. Δεν νομίζω. Όχι, όχι, ήταν φοβερά άσχετη. Ενώ okay. Άσημοι άνθρωποι, πάρα πολύ καλή ηθοποιία, αλλά δεν τα ήξερα. Ήμουν 16, ξέρω, 15, 14. Πόσο ήμουν. Και έγραφα τα φάρμακα που λέγανε, τις ασθένειες και δεν ήθελα να κάνω αυτό. Και κυρίως ήθελα να ασχοληθώ με τα. Ίσως και τους γιατρούς του κόσμου, γιατί ασχολούμαι πάρα πολύ με το θέμα στην Αφρική, ξέρεις αυτά που άκουγες μικρός και άμα ήσουν πολύ ευαίσθητος, έλεγες πω θέλω να σώσω τον κόσμο. Ναι. Αυτό, μέχρι που κάποια στιγμή πήρα κατεύθυνση, διάβαζα μόνο μαθηματικά χημεία, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη με αυτά τα μαθήματα και τα αγάπησα πολύ. Δεν είχα διαβάσει ποτέ μου αρχαία τίποτα και μέχρι που μπήκα στο ρητορικό όμιλο του σχολείου μου και άρχισα να έρχομαι σε επαφή με το λόγο. Okay. Και τι θα πει, ναι, οι λέξεις ξέρεις, που θα χρησιμοποιήσεις για να υπεροσπιστείς, τα επιχειρήματα που θα χτίσεις. Και υπήρχε και ένα αγώνισμα που λεγόταν νοηματική ανάγνωση κειμένου και σου δίνανε ένα λογοτεχνικό απόσπασμα. Το πρώτο που πήρα στα χέρια μου ήταν από το τρίτο στεφάνι. Καρμικό! καρμικό. Και ήταν ένας αγώνας που είχες 10 λεπτά να το κοιτάξεις, δηλαδή πριν βίστα, και να το διαβάσεις στους κριτές. Όχι θεατρινίστικα, αλλά θεατρικά ήταν η πρώτη οδηγία που δόθηκε. Και σε τι ηλικία αυτό? Εκεί 16. Παιδί. Και πήραμε σβάρανα τους διαγωνισμούς και κερδίζαμε, ρε παιδί μου. Μπράβο. Και ήρθε εγώ σε επαφή με τη δόξα, με το κείμενο, ότι πάει, δώστε μου κείμενα και να τα διαβάσω και δεν ξέρω τι. Και εκεί λέω, ρε μου, τώρα πολύ μου αρέσει αυτό. Και άρχισα να διαβάζω Καβάφη, ξέρεις κάτι Σέξπιρ που πέσαν στα χέρια μου. Παιδιά, και εκεί έγινε η αλλαγή. Πάει ιατρική, σε χάσανε. Πάει ιατρική, δεν πειράζει, τόσο είναι. Πήγανε κολλητές μου. Αυτό. Και πέρασε η αλλαγή κατεύθυνσης και έδωσα για νομική. Δεν ξέρω γιατί. Πέρασε στη νομική, επίσης δεν ξέρω γιατί. Βαριόμουν φρίκτα. Πήγα. Για λίγους μήνες. Okay. Ήταν χάλια. Πρέπει να το θες πάρα πολύ, πρέπει να το αγαπάς. Δεν είχα και το μυαλό μου, εντελώς γιούχου. Και αγαπούσα πολύ τη φιλολογία με όλα αυτά, οπότε έκανα 10% για φιλολογία να αλλάξω. Αλλά είπα, ρε παιδιά, τι ασχολούμαι με τα πανεπιστήμια, αφού θέατρο θέλω να κάνω. Από τις θεατρικές παραστάσεις του σχολείου. Και επειδή οι γονείς με πήγαιναν από πολύ μικρό, κάθε Κυριακή σχεδόν θέατρο. Αυτό νομίζω είναι το πιο σημαντικό, αλλά το είχα τελευταίο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Και έτσι είχα κάπως από μικρό. Μπράβο στους γονείς, λοιπόν. Μπράβο στους γονείς, παιδιά, φοβεροί γονείς. Αυτό που είπες για το γιατρό, δεν ήθελα να σου πει. Η μαμά μου είναι γιατρός. Η μαμά μου ήθελε να πάει στους γιατρούς του κόσμου. Ναι. Αλλά τελικά αποφάσισε να κάνει οικογένεια και ο κόσμος δεν στερήθηκε εμένα. Εν τέλει. Τον έσωσε τον κόσμο, γιατί δεν θέλει. Μάλιστα. Τι ωραία πορεία. Ναι. Οπότε έτσι γεννήθηκε το θέατρο. Έτσι γεννήθηκε το θέατρο. Και έτσι γεννήθηκε το θέατρο κάτω από την Ακρόπολη. Είσαι έτοιμη να πάμε στο. Επίσης να πω ότι είναι φυσιολάτρης. Α, βέβαια. Της αρέσει πολύ η γάβδος συγκεκριμένα. Τρομάζω. Και επίσης χορεύτρια. Αυτό το κορμί. Όχι, δεν είμαι χορεύτρια. Είσαι pole dancer τώρα. Α, ναι, εντάξει. Προσπαθώ. Γιατί θα με δει η καθηγητριά μου και θα κρύβεται. Επίσης θα σου τέριαζε πολύ το σύγχρονο, έχω να πω. Και τον μπαλέτο. Και εδώ μπορείς να του πεις φτάνει. Βαριέμαι φρικτά το σύγχρονο, θέλω να πω. Βαριέμαι πάρα πολύ. Εκφράζεσαι. Ό,τι έχεις μέσα θα το βγάλεις. Το βγάζεις το πόλ. Για να σου πω κάτι, είναι παρεξηγημένο το σύγχρονο. Είναι λίγο χύμα. Έχεις την αίσθηση όταν δεν κάνεις και δεν έχεις μπει σε αυτό, ότι λίγο κινούνται όπως τους έρθει ο καθένας και όλο αυτό το ονομάζουμε σύγχρονο, ας πούμε. Θα με
Κάνω σύγχρονο πολλά χρόνια. Εγώ μπορώ να σας σταματήσω τώρα και να πάμε στο μαύρο κουτί, τι λέτε. Να σας σώσω. Ναι. Box λοιπόν, μαύρο κουτί, 5 ερωτήσεις από... Τις 25, τυχές. Μαθηματικά. Για να δούμε λοιπόν, η τύχη τι επιφυλάσσει, να μάθουμε για εσένα παραπάνω σήμερα. Ότι θα πας στο σύγχρονο. Φαντάζεσαι. Θα γίνεις σπουδαία σύγχρονη σπουδαία χορεύτρια. Γιατί το λέει το out of the box. Γιατί το λέει το out of the box. Λοιπόν, Ελίδα, ορίστε. Αγαπώ τα παιχνίδια τύχης. Και η πρώτη ερώτηση λέει... Όχι! Πρέπει να το απαντήσω αυτό, ποια είναι η μεγαλύτερη σου αδυναμία για την οποία μετανιώνεις περισσότερο? Ου, είμαι χειρότερος από το παιχνίδι. Κάτσε να δεις. Θα θέλω πάρα πολύ χρόνο, πρέπει να κάνετε μοντάζ. Είναι αυτιασίδωτες οι ιστορίες της Στέιση. Παιδιά, να σας πω κάτι, στο ότι όταν ερωτεύομαι, το χάνω τελείως. Αυτό θα πω. Και... Ωραία δύναμη είναι αυτή, ρε παιδί μου. Όλες οι κινηματογραφικές ταινίες βασίζονται εκεί. Έχεις δίκιο. Ωραία είναι όταν την βλέπεις απ' έξω από την αδυναμία. Δεν ξέρω αν είναι ωραία. Ναι, και μετανιώνω και περισσότερο. Εντάξει, λίγο μετανιώνω, παιδιά, γιατί ναι, το χάνεις τελείως. Δεν σώζει την κατάσταση. Λοιπόν, απλώς θεωρώ ότι είναι ηλικίας το θέμα. Θεωρώ ότι κάποια στιγμή θα... Δεν θα με νοιάζει τόσο άλλος. Όχι. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά δεν αλλάζει, νομίζω. Δεν αλλάζει, λες. Είναι ωραίο, ρε παιδί μου, να χάνεσαι. Απλώς θεωρώ ότι... Χάνεις την Ελίζα, δηλαδή γίνεσαι... Νομίζω ότι με χάνω, ρε γαμώτα. Σε χάνεσαι. Εντάξει, αυτό και αλλάζει, ευτυχώς, νομίζω. Ευτυχώς έχω ένα κουδουνάκι μέσα μου πια, που μου λέει... Λίγο... Οκ. Αυτό. Εντάξει. Εγώ θέλω να σου υπενθυμίσω ότι ανήκεις στην τέχνη. Και επιτρέπεται να χάνετε. Και δεν επιτρέπεται να χάνετε, οπότε πρέπει... ναι. Του βγήκε το αυστηρότη τώρα. Δεν επιτρέπεται να χάνετε στην τέχνη αυτός. Δεν επιτρέπεται να χάνεσαι με... περιτά πράγματα τριγύρω. Περιτά, εκτός περιτά πράγματα ο έρωτας. Εντάξει, πρέπει να υπάρχει. Λοιπόν, εγώ θα πω μία φιλοσοφία της τελευταίας περίοδου, που εννοώ δικιά μου φιλοσοφία, φοβερή. Παιδιά, εγώ έχω μιλήσει με ανθρώπους του θεάτρου και κάνει και παρέα διαφορετικούς, άλλους που έχουν δώσει τη ζωή τους στο θέατρο με την έννοια ότι είναι σεζόν, περιοδία, σεζόν, περιοδία, σεζόν και δεν πήγαν σχεδόν ποτέ τους διακοπές και ας έκαναν παιδί και ας έκαναν οικογένεια και κάπως είναι αφιερωμένοι τόσο πολύ σε αυτό που σχεδόν, κατά τη γνώμη μου, δεν έχουν ζήσει. Όσο και όσα έχουν ζήσει άλλοι που λένε πρώτα η ζωή και εγώ τίνω προς το δεύτερο ότι όχι, για να έχεις υλικό να δώσεις αυτό το χώρο πρέπει να ζήσεις και πραγματικά ρε παιδιά τι παραπάνω τη ζωή σου εννοώ. Εγώ δεν βάζω τίποτα παραπάνω τώρα σωστό. Παρόλο που είμαι εργασιομανής και το είναι εθνικό άλλο το ένα νομίζω, άλλο το άλλο. Εντάξει. Είναι άλλο το να είσαι εργασιομανής και να δίνεσαι στη δουλειά σου όταν είναι η δουλειά σου και άλλο να πηγαίνεις διακοπές και να απολαμβάνεις τον έρωτα και να απολαμβάνεις ένα γλυκό και έναν καφέ με έναν άνθρωπο. Ναι, κάτσε. Απλά αυτό δεν είναι αυτονόητο. Αυτό θέλω να δεν πω. Είναι. Το κατάλαβα πολύ συναστρεφόμενοι ανθρώπους. Ότι δεν μπορείς να το απολαύσεις. Κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να απολαύσουν αν δεν είναι μέσα στο θέατρο, ας πούμε. Ή αν δεν μιλάνε για το θέατρο. Ή αν δεν σκέφτονται για τη δουλειά που θα κάνουν μετά. Είναι. Ναι. Νομίζω ότι αυτό ισχύει παντού, σε όλα τα επαγγέλματα, σε όλους τους ανθρώπους, ότι πρέπει να βάζουμε τη ζωή μας σε πρώτο πλάνο. Και... γιατί το έχω ζήσει κι εγώ σε άλλα επαγγέλματα που ο κόσμος είναι αυτού του επαγγέλματος, μιλάνε μόνο για αυτό το επάγγελμα, ακόμα και όταν είναι έξω ακόμα. Που κάποια στιγμή ανακυκλώνεις τα ίδια πράγματα, κάτι λίγο κουραστικό. Ναι. Και... απλά το θέατρο έχει τη μαγεία ότι είναι πολύ ζωντανό πράγμα. Οπότε είναι λίγο καλύτερο το να μιλάς για τον. Σίγουρα, το συζητώ. Όχι, βαρε, κάθε επάγγελμα είναι σπουδαίο, ενώ για εκείνον που το νιώθει σπουδαίο. Απλώς. Έχουμε και άλλα ερεθίσματα. Εγώ αυτό καταλαβαίνω τι λέει η Λίζα. Να υπάρχουν και άλλα ερεθίσματα. Ναι, πάρα πολύ. Στην Γάβδα συνάντησα έναν καλλιτέχνη, παιδιά, φέτος που πήγα. Έναν άνθρωπο να ασχολείται με κάτι. Και ήταν μεγάλη ανακούφιση. Δεν φαντάζεσαι. Ωραίες συζητήσεις. Σκέφτεσαι αλλιώς. Ακούσα, παιδί μου, ξαφνικά που. Και άλλα πράγματα. Ναι, δεν σκέφτεται αυτό σαν και εμένα. Και τώρα. Έχει
πει, να πει κάτι που, πω πω, με ταρακούνησε, ξέρω εγώ. Τέλεια. Ή άλλος που λες τώρα, τι βαρετός είναι αυτός, δεν έχει, δεν επικοινωνούμε σε τίποτα, ας πούμε. Αλλά αυτός μπορεί να το σκέφτεται για μένα αυτό. Ναι. Μαγικό όμως αυτό που συνέβη. Ωραία. Number 2. Ναι. Το πετάξτε την, να μην τη βλέπω. Τα κάψουμε. Τα πα όλα. Δώστε μου. Εντάξει, πλάκα κάνω. Δεύτερη ερώτηση. Τι θα αποφασίσει τύχη. Έλα, θα παραφέρει. Α! Θέλεις ή να την πετάξουμε. Όχι, εντάξει, αυτό είναι πιο εύκολο. Ποιοι είναι οι ήρωες σου σήμερα. Αυτή η ερώτηση πέφτει σε κάθε επεισόδιο. Γιατί είναι η εποχή που μπορούμε να μιλάμε για ήρωες, πιστεύω. Όχι. Ναι. Να πω. Ναι. Όχι, δεν θυμάμαι το όνομα όμως, είμαι τραγική. Η σκηνοθέτηδα του Καπερναούμ. Της ταινίας Καπερναούμ. Που ήταν έτσι, και σαν ντοκιμαντέρ που ήταν, έτσι δεν είναι. Που ήταν σαν ντοκιμαντέρ με δυο μωρά. Δηλαδή. Πέρυσι νομίζω. Πέρυσι πρόπερση. Και όταν πήρε και μεταγράφηκε. Και έχει πάρει και βραβείο. Και γιατί είναι αυτή. Γιατί είναι αυτή η ταινία. Όχι, γιατί είναι αυτή η ηρωίδα σου. Νομίζω αρκεί να δει κανείς την ταινία. Οκ, okay, να δείτε λοιπόν την ταινία. Λοιπόν, Καπερναούμ, ναι. Παιδιά. Δεν είναι ταινία. Είναι ούτε ντοκιμαντέρ. Είναι σαν να βγει και να τα πει όλα για αυτόν τον κόσμο που ζούμε. Μια ταινία. Ναι. Τέλεια. Και χωρίς τελικά να σκέφτεις αν ήταν φωτογραφία καλή, η υποκριτική καλή, ναι, ή το σενάριο. Δεν τη σε νοιάζει. Μετά από αυτό που έχεις δει, λες τώρα. Oh, wow. Θυμάμαι ότι η κριτική στη συγκεκριμένη ταινία δεν ήταν τόσο πολύ εκοφαντική. Όχι, το ήταν καταπέλτης και ήμασταν. Ναι. Ενώ βραβεύτηκε η ταινία σε φεστιβάλ, αν θυμάμαι καλά. Δεν ξέρω αν ήταν στα Όσκαρ ή στις Κάνες. Συγγνώμη, μου διαφεύγει. Αλλά θυμάμαι ότι η κριτική που διάβαζα ότι ήταν αρνητική. Συμβαίνει. Συχνά. Νομίζω ότι οι κριτικοί κριτικάρουν κάτι άλλο στις ταινίες πέρα από αυτό το οποίο έρχεται γενικά. Γενικά ο καθένας πρέπει να έχει τα δικά του φίλτρα. Και να Καπερναούμ, λοιπόν. Ξέρετε όμως τι παθαίνω. Πολλές φορές αυτές οι ερωτήσεις μου είναι πάρα πολύ δύσκολο, επειδή σήμερα θα πω αυτό και αύριο θα έλεγα κάτι άλλο. Ναι, χωρίς να αναιρεί ότι δεν θα ήταν και σκηνοθέτη ο Καπερναούμ. Αλλά μπορεί αύριο να έλεγα γιαγιά μου. Ξέρω. Ναι. Γιατί μπορεί να είχαμε συζητήσει μαζί της και να είχε κάνει να σκεφτώ ότι έλεγα μότο πώς έχει περάσει και πόσο δεν σταματάει ποτέ να πιστεύει ότι υπάρχει κάτι όμορφο να ζεις. Πάντως, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι κάποιος άνθρωπος, είτε κοντινός είτε μακρινός, είτε σκηνοθέτης, ο οποίος έχει κάτι να πει για αυτή τη ζωή. Δηλαδή, κάτι συμβαίνει, ναι, σε αυτή τη ζωή. Κάτι... Γενικά, οι ηρωές μου είναι άνθρωποι που δεν το βάζουν κάτω, ας πούμε, αλλά όχι δηλαδή, οπότε πέφτεις να σηκωθείς, ξέρεις αυτό τα κλισέ. Είναι ότι μέσα σε αυτή την τρέλα που ζούμε τώρα, παιδιά, μπορεί να μην έχεις το ψυχικό στένος αυτή τη στιγμή που μιλάμε να πεις κάτι όμορφο, αλλά στη βάση σου μπορεί τελικά να είσαι τόσο φωτεινός που, ας πούμε, σήμερα ανεβήκαμε στην ταράτσα και λέω στον Δημήτρη, τι ζούμε, παιδιά, τι ζούμε. Και μου λέει, ζούμε μια πολύ όμορφη μέρα με ένα πολύ ωραίο ήλιο. Αυτό είναι απάντηση και είσαι ο ήρωάς μου, εκεί θέλω να καταλήξω. Λοιπόν, και μέσα σε 5 δευτερόλεπτα άλλαξε 40 ήρωες από τον κορίτσι. Μην κάνετε αυτή. Μου άρεσε πολύ η απάντησή της για το ότι. Για σένα. Όχι, ότι και αύριο μπορεί να είναι κάποιος άλλος, την άλλη φορά κάποιος άλλος. Γιατί όπως και το θέατρο, κάθε παράσταση δεν είναι η ίδια. Είναι διαφορετική. Παιδιά, κάθε στιγμή είναι διαφορετική. Και η ζωή είναι διαφορετική. Αν ήταν η τέταρτη ερώτηση, μπορεί να απαντούσε κάτι άλλο. Αυτό είναι η δεύτερη ερώτηση. Αυτό είναι το ωραίο. Αυτοί ασύντοτες συναντήσεις εδώ στη νέα μας τοποθεσία στην ταράτσα του Δημήτρη κάτω από την Ακρόπολη, number 3. Σωστά τα λέω, η τρίτη είναι. Ναι, ναι, ναι. Παναγία μου. Είναι μαθηματικά. Είναι μια εξίσωση. σε ποια πνευματική κατάσταση βρίσκεσαι αυτόν τον καιρό. Στη Γάβδο βρίσκεται αυτόν τον καιρό. Λοιπόν, κάτι θα πει αυτό, Θα πάρω τέτοιο ύφος. Μίλησε. Παιδιά, δεν πρέπει να απαντήσω. Ενώ, ας πούμε, ποια θα ήταν μια απάντηση. Να καταλάβω λίγο την ερώτηση.
Και μια ήρεμη πλούτη. Είμαι ζεν. Πνευματικά. Είμαι θυμωμένη. Αναζητής. Είμαι εξερευνήτρια αυτόν τον καιρό. Είμαι όπως είμαι πάντα. Θα ρω όπως είμαι ζεν. Οκ. Okay. Και δεν ήμουνα ποτέ στη ζωή μου. Αλήθεια. Ναι, αλήθεια. Ποτέ, ποτέ. Mm. Όχι, όχι. Φοβερές. Φοβερό χάος και πανικό στο κεφάλι μου υπήρξε μέχρι. Προχθέ. Όχι. Μέχρι. Ναι. Μέχρι την ανέβασα αυτή την ταράτσα. Κάπως. Εγώ γράφω πολύ. Σκέψεις. Κάτι που το κάνω πείματα, ας πούμε. Ή διηγηματάκια. Δεν ξέρω. Όλο όμως αποτυπώνεται πολύ. Δηλαδή. Έχω μια τύχη σε αυτό, γιατί κάποιοι άνθρωποι δεν ξέρουν καλά. Το εκφράζουν με ένα σχέδιο, με ένα σκίτσο, με μια συζήτηση. Αλλά εγώ με το που το αποτυπώνω στο χαρτί, σε λέξεις, ηρεμεί μέσα μου. Αχ, τι ωραία. Αυτό βέβαια είναι το στιγμιαίο. Ζεν. Τώρα είμαι σε ένα, νομίζω, γενικό ζεν, που αντιμετωπίζω τα πράγματα... Καλά, φρικτά θυμωμένη είμαι. με αυτό που συμβαίνει στη ζωή μας. Και με την πολιτική κατάσταση. Αλλά δεν θα την αναλύσουμε σε αυτό το άτομο. Δεν θα την αναλύσουμε, παιδιά. Αλλά λέω ότι είμαι θυμωμένη. να το ξέρουμε. Πολλούς νοιάζει. Τέλος πάντων. Όχι, είμαι ζεν και αισιόδοξη. Και θυμωμένη. Θυμωμένη πάντα είσαι. Αλλά πέρα από αυτό, ξέρεις, νικάει το ότι όλα θα γίνουν. Ναι, και... μωρέ. Επειδή θεωρώ ότι μια μέρα θα πεθάνουμε, αυτό που λέει και στον τρίτο Στεφάνη. Παιδιά, είναι πάρα πολύ μικρή ζωή. Αυτό που λέει δηλαδή η Ευτυχία Παπαγιανοπούλου, όλα είναι ένα ψέμα, μια ανάσα, μια πνοή. Μια μέρα σαν λουλούδι θα μας κόψει κάποιο χέρι. Αυτό είναι. Οπότε νομίζω δεν προλαβαίνεις να αγχωθείς. Αυτό θέλω. Όχι, προλαβαίνεις να αγχωθείς. Απλά εσύ επιλέγεις να μην ναι, αγχωθείς. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Εγώ μαζί σου. Μ' αρέσει το ζεν. Δηλαδή και στο γύρισμα, ας πούμε, που γίνεται. Κάποιες φορές πανικός από άγχος γιατί θα προλάβω γιατί τελειώνεται. Φτιάξτε τα μαλλιά, ακόμα εδώ είστε και δεν ξέρω εγώ τι. Που γίνεται τη μουρλή στην προετοιμασία. Και που ξέρει ο καημένος ο θεατής, βασικά για τον καημένο τον ηθοποιό, ότι τσίτα έχει περάσει, ας πούμε. Yeah. Εκεί πάρα πολλές φορές γύρισα, ενώ είμαι και άνθρωπος που αγχώνεται, γύρισα και λέω. Γιατί φωνάζετε έτσι, μια μέρα θα πεθάνω. Στουκί στο γυρίσμα αυτό. Πρέπει να βγει το πλάνο τέλος πάντων. Φτάνει με τις φιλοσοφίες και την πνευματική σου κατάσταση. Ναι, λέω αυτό, λέω, δεν πειράζει. Εντάξει, τρέχουν λεφτά προφανώς, δεν είναι τόσο απλό. Αλλά αυτό, εκεί θα με καταλήξω. Μάλιστα. Όπως έχει γράψει και ο Καβάφης άλλωστε στην Ιθάκη, τους Λεστριγόνας και τους Κύκλοπας και το θυμωμένο Ποσειδώνα, αν δεν τους βάλεις εσύ μπροστά σου. Δεν τους βάλει κανείς, οπότε αν δεν τα βάλεις τα προβλήματα εσύ μπροστά σου... Συνεχίζεις να είσαι ο ήρωάς μου, ξέρεις. Wow! Number 4. Πρώτη λεφταία, λοιπόν, ε. Λοιπόν, όχι, όχι, θα πάρω μία από την άκρη τώρα, γιατί... Γιατί η καημένη όχι. Άκρη έχει μείνει παραπονεμένη. Έλα, ρε παιδιά, σήμερα το βασικό σου ελάττωμα είναι. Έφυγε. Αυτό ήταν. Έφυγε. Δεν τη άρεσε. Ότι φεύγω εύκολα. Έτσι να σκέφτω. Δεν έχω. Το βασικό μου ερώτημα είναι ότι δεν έχω ελαττό. Δεν έπρεπε να το διαλέξω είναι η κατάσταση. Το πιο hot. Ή αυτό που σου λένε συχνότερα οι άλλοι ως ελάττωμα. Δεν θέλω να το πω αυτό γιατί προσπαθώ να το πατάξω εδώ και χρόνια. Πες το για να παταχθεί. Όχι! Το έχω πατάξει ήδη! λοιπόν. Θα πήγω εγώ. Πείτε καμιά ιστορία για να σκεφτώ λίγο. Μπορώ να κάνω ήχους. Πες. Παιδιά, δεν ξέρω τι να πω αλήθεια. Θα πω ότι είμαι πάρα πολύ πεισματάρα και φωνακλού. Αλήθεια. Είμαι, ναι. Είσαι φωνακλού. Ναι. Είμαι ποβερά οξύθυμος άνθρωπος. Γι' αυτό προσέξτε ποια θα είναι η πέμπτη ερώτηση. Νομίζω ναι, είμαι οξύθυμη. Εντάξει. μπορεί να μην το έχουν αντιληφθεί πάρα πολλοί άνθρωποι, είτε της δουλειάς, είτε δεν ξέρω τι.
αλλά είμαι και θολώνω πολύ. Και ουρλιάζεις, φωνάζεις, βρίζεις ή απλά. Έτσι με, το, με τους πολύ δικούς μου, αλλά έχω μάθει ότι κάποιοι άνθρωποι ούτε με τους δικούς τους φωνάζουν. Και δεν το πίστευα. Αλλά ναι, ναι, είμαι πολύ φωνακλή, παιδιά. Δηλαδή, Ελένη στο τρίτο στεφάνι μου λέει ο Μαρκουλάκης, γιατί κάνει εντύπωση γιατί το έχει προσεγγίσει καλά. Και είναι φοβερά κόντρα ρόλο, αυτό μου κάνει εντύπωση. Νομίζεις. Θα είναι μου τόσους μήνες μαζί και το έχω κρύψει τόσο καλά έτσι. Αυτό εντάξει, έχω λίγο Ελένη μέσα μου. Αυτό. Τέλος. Εντάξει, λοιπόν, number 5. Οκ, δεχτείτε το, είναι λίγο ξύπνη. Και φεύγει εύκολα. Αυτό νομίζω ότι είναι το ακριβώς αντίθετο. Εντάξει. Κάνω τη φεύγη. Κάνω τη φεύγη. Number 5, από την άλλη πλευρά τώρα. Ναι. Καλά, εντάξει. Πέτυχανε κάτι καλύτερο. Όχι. Αμάν πια. Η αλήθεια είναι. Ωραία. Πώς διαχειρίζεσαι τις αρνητικές κριτικές. Μα νομίζω ότι τα πάτησε τώρα. Είναι λίγο ξύθινη. Και βρίζει τις κουτιές. Δέρνω στο ξύλο. Τους σκοτεινούς ανθρώπους. Καλά. Τώρα είναι ελάχιστη η πορεία μου. Οπότε δεν έχω ασχοληθεί με τις κριτικές γιατί δεν έχουν υπάρξει ακριβώς. Ενώ αυτοί που μου έχουν πει ένα καλό λόγο, μου έχουν στείλει ένα μήνυμα. Με έχουν βρει σε μια ταράτσα. Μου έχουν πει ότι πολύ ωραίες είναι εκεί και τέτοια. Τις κριτικές τώρα, οι αρνητικές μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, εκείνη την ώρα του σκηνοθέτη. Πώς το έκανες αυτό τώρα, δεν κατάλαβα. Το συναδέλφο σου. Ναι. Το συναδέλφο μου θα είναι βέβαια, δεν είναι αρνητική κριτική. Είναι, εσύ να σου πω σε αυτό ναι, το ναι, σημείο. Ναι. Συμβουλευτική σου. Ναι, που εκεί δεν το αισθάνεσαι σαν. Κάτι κακεντρεχές. Ίσως θα το ζητάς κιόλας. Δυσκολεύομαι με τις αρνητικές κριτικές. Εντάξει, όλοι μας. Απλώς επειδή, θα σου πω, κατάλαβα το κλειδί, επειδή κάποια στιγμή πίστεψα πάρα πολύ στον εαυτό μου και νομίζω εκεί είναι το κλειδί, ότι το ότι πιστεύεις στον εαυτό σου δεν σημαίνει ότι πρέπει να πιστεύεις ότι είσαι φοβερός. Ότι θα ακούς και τα καλύτερα, κάπως έτσι. Και ότι δεν σημαίνει ότι πιστεύεις επειδή είσαι καλός, αλλά ότι πιστεύεις είτε είσαι καλός, είτε μέτριος, είτε χάλια, αλλά εσύ πιστεύεις. Ναι. Δημήτρη. Συμβουλευτική. Και ξαφνικά στρέφεται εδώ το φως. Το φως πάει περίπατο, ο ήλιος που επέβγει. Αλλά καλύτερα, μπορεί να κάνουμε τα γυαλί. Απόλυτα, σε αυτό και ταυτίζομαι. Είναι απελευθερωτικό. Οπότε όταν πιστεύεις στον εαυτό σου, αλλά χωρίς να θεωρείς ότι πιστεύω επειδή είμαι πάντα τέλειος και αν δεν είμαι κάτι παθαίνω, νομίζω πέρασε αυτό το μου λένε κάτι κακό και είμαι παιδί μου και πολύ αυστηρή με τον εαυτό μου. Πανικοβάλλομαι να το πιστεύω όλο, ξέρω εγώ, με πιάνει μια. Δεν παίζει ρόλο και ποιος σου κάνει την κριτική. Πες πάρα. Και αν υπάρχει κάποια τρέχεια από πίσω, αν υπάρχει ζήλια, αν υπάρχει. Ναι, αλλά μπορεί να μην έχεις ακόμη την ωριμότητα να το φιλτράρεις. Εγώ, ας πούμε, ξέρεις ακόμη. Ναι, μπορεί να μην χρειαστεί να τα ακούσεις καν. Απλώς επειδή όλοι έχουν κάτι να πούνε, και ενώ όλοι είμαστε όλα και όλα είναι σχετικά, και το θέμα είναι τι πιστεύεις για σένα, αλλά τους αντιλαμβάνεσαι και τον πιο κατρεχή άνθρωπο, μπορεί κάτι να δει σε σένα. Να πάρεις. Που θα πεις. Μου τη λέει, αλλά ήταν εύστοχο. Ξέρω εγώ. Ένας μεγάλος δάσκαλος λέει λοιπόν ο Έλιο Ντάνα ότι να τους αγαπάς τους πιο καχεντρεχείς που θα συναντήσεις στη ζωή σου, γιατί αυτοί θα σε μάθουν τα περισσότερα πράγματα για σένα. Σωστό. Και όπως το άλλο που λέει αγάπη τους φίλους, αλλά αγάπη τους κράτη τους φίλους σου κοντά και τους εχθρούς ακόμη πιο κοντά. Κάτι τέτοιο. Γιατί μαθαίνεις από. Επίσης, τέλος, νομίζω αυτό τελικά έχω καταφέρει να αποζητώ να μου πούνε. Παιδιά, φεύγει ο ήλιος, θα βγάλω αυτό το πράγμα. πολύ ωραία γυαλιά, βέβαια. Ναι. Τι έλεγα, ρε παιδιά. Ότι τέλος έχεις καταφέρει να. Εκεί έμεινα. Εκεί έμεινες. Νόμιζα ότι είχα πει και μια φράση παραπάνω. να. Όπως εντώνει φοβερό. Μπορούμε να. Σχεδίασε, να αποζητώ να μου πούνε. Δηλαδή, να μου πούνε, ξέρω εγώ, 5 καλά λόγια. Μετά από αυτό, εγώ δεν μπορώ να πάω παρακάτω.
Δηλαδή, στην επόμενη παράσταση που θα μου έχουν πει καλά λόγια, δεν θα έχω τι να δουλέψω. Θα δοκιμάσω κάτι που εγώ μου έχω βάλει στον εαυτό μου. Αλλά μου πει κάποιο, εγώ ορίσει, πολύ ούρλιαζε, α πούμε, στην Ελένη, στην κυρία Στεφάνη. Και δεν ήταν δικαιολογημένο, α πούμε. Θα είμαι. Και ξαφνικά θα βρω ενδιαφέρον για να δουλέψω κάτι στην παράσταση αυτή. Τι ωραία. Αυτό. Number 6 τέλμα. Μπας και κάτσει κάτι. Θέλει άλλη μία. Μπας και προκύψει κάτι θετικό. Γιατί δεν θα προκύψει κάτι, το ξέρει έτσι πάει. Θα είναι ακόμη χειρότερο. Περίμενε, δεν ξέρει. Μπορεί να είναι. Δεν ξέρω. Αφού μάθαμε όλα σου τα αρνητικά, να μάθουμε και κάτι θετικό. Εσύ τι λες. Λέει ναι. Κούνησε το κεφάλι του θετικά. Ορίστε! Για σένα! Πού θα ήθελες να ζεις και γιατί. Μπορώ να απαντήσω και ότι θα βρει λίγο. Ναι, πες. Ναι, να απαντήσεις. Όχι, πες. Πες καλέ. Πες καλέ, που τα λες τόσο ωραία. Για να πάμε όλοι. Λοιπόν, δύο προορισμοί είναι. Θα είναι 6 μήνες στον ένα και 6 μήνες στον άλλο. Ακριβώς, γιατί είναι και χειμερινός καλοκαιρινός. Σωστό. Εντάξει, πρώτη θα είναι η Γάβδος. Εντάξει. Με τα κρικρί, λέω εγώ. Εγώ θα δεν το ξέρω που βγαίνω κιόλας, αλλά. Είτε μας γαβιάνει φίλοι. Ναι. Ναι, η οποία είναι, θα το πω ρομαντικά, θεωρώ σαν τοπίο, εγώ όταν πρώτο έφτασα είπα πω ρε φίλε, αν ήταν κάπως το φεγγάρι που μπορείς να το συγκρίζεις με κάτι της γης, κάπως έτσι θα ήταν. Okay. Το ξέρω το πως, αλλά μια ενέργεια που λες τώρα, πού είμαι. Τέλειο. Ναι, και έχει μόνο άμμο, κέντρους και θάλασσα, που πραγματικά σε ξεπλένει αυτό που λένε. Αυτό που λένε καθαρσή. Mm-hmm. Παιδιά, εγώ το ένιωσα αυτό το νησί. Μην πάτε όλοι και το πνίξετε. Σιγά σιγά. Τέλος πάντων. Και επειδή θεωρείται και πολύ χίπικο και μόνο οι άπλητοι πηγαίνουν εκεί και τέτοια, έλεος. Δεν είναι έτσι. Απλά είναι ελεύθερο κάμπινγκ και έχει βέβαια και τα μπαρ του και όλα αυτά. Όχι, γιατί είναι και πολύ παραξηγημένο. Εάν θέλεις πραγματική επαφή με τη φύση, είναι ένα από αυτά τα μέρη. Αυτό. Θα ζούσα εκεί λοιπόν για καιρό σίγουρα. Για 6 μήνες, γιατί τους άλλους 6 μήνες θα ήσουν στο χειμερινό σου προορισμό. Τους άλλους θα ήμουν στο Πήλιο. Στη Ζαγορά Πηλίου και στενό φιλιά σε αυτού του ανθρώπου. Που πήγα για λίγο μαγικό, και. Μαγικό ρε παιδί μου το Πήλιο. Και τα χωριά του έχουν κάτι εκεί. Λες και βγήκαν από παραμύθι. Ναι. Ακριβώς. Και δεν ξέρω πώς θα σκάσουν οι νεράιδες και τα νερά και. Και κένταβρη και δεν ξέρω εγώ τι άλλο και θα βγουν και κάτι θεοί και θα κάνουν μυστική. Φίλια, δεν είχα πάει εγώ, δεν το ήξερα εγώ αυτό το μέρος. Και με κνεύριζε οποιοδήποτε το οποίο έχει και βουνό και θάλασσα. Αλλά τώρα αυτό, εντάξει, τα συνδυάζει όλα και δεν είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο, ρε παιδί μου, άμα πάμε έτσι. Και τελικά, τι έλεγα. Τελικά ρωτεύτηκες. Και τελικά θα ζει 6 μήνες παιδιά το χειμώνα εκεί, να ξέρετε, όταν θα ψάχνετε να τη βρείτε. Παιδιά, εγώ πήγα εκεί στο Πύλο και σκέφτηκα ότι άμα τελικά καταλήξω ότι αυτό είναι το επάγγελμα του ζωής μου ο ηθοποιός, γιατί ξέρεις τώρα, κάθε 10 χρόνια μπορούμε να αλλάζουμε, έτσι, δεν μας είπε και κανείς τίποτα. Σε εμάς το λες. Σωστά. Εδώ δεν ξέρω αν το ξέρετε, γενικά ξέρουν οι άνθρωποι. Δεν ξέρουν ακόμα, θα τους τα πούμε. Σε ένα επεισόδιο πριβέ. Τα ξέρεις μόνο εσύ. Σας πέρας. Ναι. Τέλος πάντων, θεωρώ ότι μπορεί να συμβεί κάτι σε αυτά τα μέρη, ακόμη και θεατρικό, μια ομάδα που να αγκαλιάζει όλους τους πηλιορίτες, αγρότες και μαγαζάτορες που έχει εκεί πολλούς, και να συμβεί κάτι στο θέατρο που θα έχει πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά και ακόμη και από την ίδια τη σκηνή, που εγώ θεωρώ κάποιες φορές ότι δεν υπάρχει καθόλου ενδιαφέρον. Ενώ γιατί είναι λίγο, φτιάξαμε κάτι φοβερό, για μας φοβερό, ήρθαν και 5 συνάδελφοι που μας είδανε, ήρθαν και 5 θεατρόφιλοι, ανακυκλώνουμε τους ίδιους και τους ίδιους θεατές. Πάρα πολύ ωραία τα περνάμε εμείς εδώ και γιατί όχι, αλλά δεν έχουν ιδέα οι υπόλοιποι πέρα της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, τι συμβαίνει και τι είναι αυτό το φοβερό, ας πούμε, που εμείς λέμε και ξαναλέμε. Και πόσο διαφορετικό θα ήταν να γίνει όχι σε σκηνή. Να γίνει. Σε μια πλατεία. Σε μια πλατεία. Μαζί με τους μαγαζάτορες. Και να. Καλά, τα έχουν κάνει άνθρωποι αυτοί προφανώς.
Ναι, αλλά ένα πόσο φοβερό. Μάλλον πιο φοβερό για εμάς θα ήταν τους Αθηναίους που θα πάμε εκεί και δεν θα κάνουμε αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Και επίσης το πας, το προτείνεις και αν θέλουν το αγκαλιάζουν, αν θέλουν το απορρίπτουν. Mm. Απλώς λίγο οι άνθρωποι που. Εγώ πιστεύω το θέατρο σίγουρα μόνο καλό μπορεί να κάνει σε κάποιον. Και ακόμη που δεν έχει μιλήσει ποτέ ή δεν θα σκεφτόταν ποτέ κάτι σε ψυχαναλυτική προσέγγιση, ας πούμε, να ψάξει μέσα του. Μπορεί να το βρει μέσα από αυτό. Mm. Έστω για λίγο, έστω απότομα. Μπορεί και πολύ γλυκά. Οπότε θεωρώ ότι θα έκανε καλό σε οποιονδήποτε το συναντούσε. Πόσο μάλλον αν ήταν στην πλατεία του χωριού του και ξαφνικά συνεκονόταν ένας-ένας, ας πούμε, χωριανός, να πει μια ιστορία. Και μέσα από αυτό τους αγκάλιασε όλους και τους έλεγε: ωραία, τι μπορούμε να φτιάξουμε αυτή την ιστορία που υπόθηκε από όλους μαζί. Και ξαφνικά να ζήσουμε και κάτι παραπάνω, κάτι αλλιώτικο, να φέρουμε κι εμείς κάτι από εμάς και αυτοί κάτι από εκείνους και να μην, ενώ χωρίς να υπάρχει το ερχόμαστε από την Αθήνα να σας μάθουμε, μία σχέση, δεν το πιστεύω καθόλου αυτό. Και τι να τους μάθουμε από την Αθήνα, τι είμαστε τέχνο τέτοιοι που ξέρουμε τα πάντα αυτό. Εμείς εδώ και τα μάθαμε και θα πάμε εκεί. Όχι, ναι. Και καλά. Άλλο πράγμα θα γεννηθεί εκεί. Ναι, ακριβώς. Ναι. Η τελευταία ερώτηση σου πήγε, νομίζω. Γίναν όλα για τη νούμερο 6. Εσύ ευθύνεσαι αυτό και ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα, επειδή είναι ηθοποιός υπέροχη και φανταστική και βασανίσκεται το Γιώργο να τα ξαναπούμε αυτά, θα πάμε στο κόκκινο κουτί. Και στο κόκκινο κουτί, ξέρεις τι κάνουμε. Ταιριάζει με το πολύ ωραίο παντελόνι. Φούστα. Εδώ υπάρχει δράση. Θα διαλέξεις μία κάρτα. Κόκκινο κουτί. Και θα δημιουργήσουμε πώς θα δημιουργούσαν αυτοί οι άνθρωποι εκεί στην πλατεία, στο πήλαιο. Εμείς θα δημιουργήσουμε εδώ ένα μικρό δρόμενο. Με σένα σκηνοθέτη, αλλά και οδηγό. Με αφορμή ό,τι πει η κάρτα. Υπάρχει και μία λευκή όπου κάνεις ό,τι σου κατέβει στο κεφάλι. Αυτά. Ωραία. Έχουμε εσάς τους δύο δηλαδή. Και σένα. Και σένα, και η μόνη σου, ό,τι θέλεις. Ή ένας μας, δηλαδή. Ό,τι θέλεις εσύ, ό,τι εμπνευστείς. Επειδή είπατε εμένα ως σκηνοθέτη και λέω ότι ωραία, εγώ θα κάνω. Όχι. Και στην καρέκλα σκηνοθέτη. Το πήρε. Πάμε να μάθουμε λοιπόν τι είναι. Πω. Τι. Λέει για τη μεγαλύτερη μου αδυναμία. Φεύγει πάλι, δεν θα μάθουμε ποτέ τι είχε η κάρτα. Υπερρεαλισμός. Μάλιστα. Τιπ. Επαναστατικό κίνημα πάνω ή πέρα από την πραγματικότητα. Νομίζω ότι μπορούμε να βγούμε απλά στον δρόμο και να το δούμε. Ξαφνικά όλοι με μάσκες να προχωρούν χωρίς να αγκαλιάζονται και να φιλιούνται. Υπερρεαλισμό. Υπερρεαλισμό δεν θα ήταν σήμερα κάποιος που αγκαλιάζεται και φιλιέται. Σε αυτό το τοπίο. Θα ήταν άλλο. Κάντε το λοιπόν! Επειδή είναι παντρεμένα, πρέπει να σου πω, έτσι. Είναι ανδρόγυνο, πρόσεξε. Τι θα φτιάξουμε, για πάμε να φιλούνται οι παιδιά σου, φιλικά. Ναι, βέβαια. Κάντε το εσύ, θα σας πω. Ναι, η κάμερα δεν έχει κάνει ποτέ κάτι, να σου πω την αλήθεια. Κάμερα, βάλτε την κάμερα να κάνει κάτι, δεν έχει κάνει ποτέ τίποτα. Υπερρεαλισμό στην κάμερα. Ναι, το κεφάλι, τι στην κάμερα. Θέλω να μας πάρεις, όχι ωραία, μπορεί να κάνει την κάμερα να είναι υπερρεαλιστική. Ναι, θα κάνουμε την κάμερα να είναι υπερρεαλιστική, έλα, για να βγάλεις το ψωμί σου. Θέλω να πάρεις, θέλω να πούμε ένα τραγούδι, τρεις μας, ένα που θα ξέρουμε και οι τρεις, απλά η κάμερα να είναι μέσα εδώ. Έπρεπε να δείτε τη φάτσα του. Ήτανε... Τέλειο. Πάμε κάμερα. Άλλη μία επανάληψη. Α, θέλει άλλη μία επανάληψη, δεν κατάλαβε μάλλον τι θα συμβεί. Θα πούμε όλοι μαζί ένα τραγούδι και θα είσαι μέσα στα στόματά μας. Στο φάρικα εδώ. Στο φάρικα. Να σου πω ποιο τραγούδι θα πούμε για να σκεφτείτε. Πόσο μετανιώνει οι άνθρωποι που με φωνάξανε. Θα πούμε... Να πούμε ένα του κυρίου Θεοδωράκη, του Μίγκη που είναι και εδώ που μπορεί να μας ακούσει. Όχι, δεν ξέρω, θα πει η καλεσμένη μας ένα... Ωραία, εντάξει, θέλετε να τα αλλάξω. Θέλετε να πούμε το τρίτο στεφάνι. Όχι, καλέ. Έλα, άλλαξε το, αλλά βάλ την κάμερα να κάνει κάτι πραγματικά. Μου κουνάει το κεφάλι να ξέρετε. Λοιπόν... Μπορούμε να κάνουμε κάτι υπερρεαλιστικό. Άμε. Θέλω να κοιτάξεις πίσω τώρα, έτσι όπως φωτίζεται και να πάρεις έμπνευση. Λοιπόν, θέλω να πούμε κάτι υπερρεαλιστικό και οι τρεις μας. Μια λέξη δηλαδή.
να πούμε ένα όνειρο για τα επόμενα 5 χρόνια που μπορεί να ζήσουμε λίγο δύσκολα ακόμη, που μας φαίνεται σουρεάλ, σε σχέση με αυτό που ζούμε δηλαδή. Και το, τέλος πάντων, το ότι το θεωρούμε εμείς σουρεάλ αυτό. Και Μούγκα. Ωραία, εγώ το σκέφτηκα. Για πες. Να υπάρχουν μόνο παραλίες γυμνιστών. Που θα φοράνε μόνο μάσκα. Και θα φοράνε μάσκα, γυαλιά μάσκα με αναπνευστήρα. Για από κάτω δεν γνωρίζω. Να υπάρχουν μόνο έτσι σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Για να είναι όλοι ένα με το τοπίο, να μην υπάρχουν ούτε... τα χρώματα και πέρα. Εγώ θέλω να είναι γίνει. Όλα τα σώματα θέλω, ένα με το τοπίο. Θέλω. Πάρα πολύ ωραίο. Στα επόμενα 5 χρόνια τη διακυβέρνηση όλου του κόσμου να την αναλάβουν παιδιά 5ης δημοτικού. Θα παίρνουν όλες τις αποφάσεις, θα αποφασίζουν για τα πάντα και εμείς απλά θα εκτελούμε. Πολύ μ' αρέσει. Αυτό θέλω. Έγινε λίγο ηρωά σου. Πάρα πολύ. Συγγνώμη Δημήτρη, αλλά είμαι όλοι εδώ πια. πάρα πολύ ωραίο αυτό που λες. Συγγνώμη. Πω πω. Έχω ήδη γιο που θα πάει στη Βουλή. Άρα για το γιο θα κάνεις όλα. Για το γιο, μάνα. Συμφέρον πάλι, τι περνά. Τίποτα δεν άλλαξε. Λοιπόν, σουρεάλ, και μετά από αυτά τα δύο, νομίζω είπατε και τα δύο που θα ήθελα. Μπορείς να πλησιάσεις κι άλλο, επιτρέπετε. Ναι, ναι. Μπορείς να κάνεις ένα σουρεαλιστικό. Κάνε ένα σουρεαλιστικό. Μέσα από τα μάτια αυτών που θα ακούνε. Σουρεάλ. Εγώ θέλω να πω... Και πιο κοντινό γίνεται. Να σου πω. Θα ήθελα, ωραία, ένα στίχος έλεγε στο Παγκράτη που είδα, όλα θα γίνουν μωράκι. Και το, εγώ το βγάζω φωτογραφία και το κάνω πίστη. Ναι. Όλα θα γίνουν μωράκι. Και μου λέει ένας φίλος μου, ωραίο αυτό που έβγαλες, όλα θα γίνουν μωράκι. Λόγι, όχι, δεν έλεγε αυτό. Έλεγε ότι όλα θα γίνουν μωράκι. Δεν έλεγε, δεν νομίζω ότι έλεγε αυτό. Όλα θα γίνουν μωράκι. Διαφωνία. Διαφωνία, ναι. Το κλάδι. Όλα θα γίνουν μωράκι. Εγώ, ναι. Όλα θα γίνουν μωράκι. Ή το όλα θα γίνουν μωράκι. Ένα λίγο το κλάδι όπως θέλει, παιδί μου. Όλα θα γίνουν μωράκι. Αν ήταν και στα κεφαλαία χωρίς κόμματα. Το μονόλογο, το λες όπως θες, όπως σου βγει. Η ευχή λοιπόν, η σουρεαλιστικό, υπερεαλιστική, είναι όλα να γίνουν μωράκι. Όλα να γίνουν μωράκι. Και είναι πολύ κοντά σε αυτό που λες. Και σε έτσι. Αυτό που λες γιατί γυμνά τρέχουν τα μωρά, δεν τους νοιάζει. και ρε παιδιά, είτε όντως υπάρχουν μωρά που τραβάνε τα μαλλιά του ένα του άλλου, κλέβει, χτυπά, δεν ξέρω εγώ τι, ξέρεις, υπάρχει ένα ζωικό ένστικο κάπου. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει πραγματική κακία. Όχι. Και πραγματική συμφέρον, ας πούμε, την δεν εννοία. Υπάρχει. Της διαφοράς. Οπότε θέλουμε τη Βουλή να την διακυβερνούν τρίχρονα. Δίχρονα. Δίχρονα, λοιπόν. Αυτό. Αυτά είχαμε να σας πούμε κάτω από την Ακρόπολη, λοιπόν, με την υπέροχη παρέα μας. Όλα να γίνουν μωράκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Ξέρεις δεν ξέρω τε και εγώ αν θα θέλα. Να θέλεις και να θέλα και εγώ αν θα θέλα. Να θέλεις και να θέλα και εγώ αφού αν θες. Δεν ξέρεις δεν ξέρω τε και εγώ.